Καλημέρα, ημέρα τρίτη σήμερα, ή δεύτερη. Τρίτη μέρα, ναι. Αλλά full δεύτερη νιώθω, κάπως. Ναι. Είναι πρωί, τι ώρα είναι ρε αγάπη? 10 και 4. Αργήσαμε 10 και 4, οπότε πάμε στη ρεσεψιόν κάτω να αφήσουμε το κλειδί και να ρωτήσουμε πώς θα φτάσουμε στις Βρυξέλλες βασικά. Λέμε ότι θα πάρουμε το τρένο, οπότε να ρωτήσουμε πώς θα πάμε στο train station, στο σταθμό του τρένων. Φύγαμε από το ξενοδοχείο, προχωράμε προς το σταθμό τρένων. Είναι εύκολο γενικά να πας, γιατί δεν είναι μεγάλη πόλη πραγματικά και είναι πολύ εύκολα προσβάσιμη. Μυρίζει μπάφος παντού. Πώς γίνεται αυτά? Θα βάλω επίπεδο. Ναι! Δεν είμαι εσύ. Πάμε λοιπόν στο σταθμό τρένων. Πάρουμε μισή ωρίτσα τρενάκι προς Βρυξέλλες. Ξενοδοχείο μας που θα μείνουμε για μία βραδιά εδώ στις Βρυξέλλες. Είναι ένα πολύ όμορφο ξενοδοχείο. Πολύ πολύ καλύτερο από το προηγούμενο, το χτεσινό. Θα απλά αφήσουμε τα πράγματα και θα πάμε να φάμε. Έχουμε βρει ένα ασιατικό και θα πάμε εκεί και θα δούμε πώς θα πάμε τώρα. Μπορεί να πάμε είτε με τα πόδια είτε μπορεί να πάρουμε κάποιο πατίνι που έχει πολλά. Γενικώς μέχρι τώρα έχει πάρα πολύ καλό καιρό, ευτυχώς. Σε όλες μας τις μέρες, ενώ έλεγε ότι θα βρέχει, μπορούμε να περπατήσουμε. Εγώ είμαι με το κοντομάνικο και δεν νιώθω κρύο. Έχει την αίσθηση πολύ της Μεγαλούπολης εδώ, καμία σχέση με τη Γάνδη. Και πάμε να την περπατήσουμε. Λοιπόν, φάγαμε, ήρθαμε σε ένα ασιατικό vegan και φάγαμε. Εντάξει, γενικώς δεν το έχουν με το φαγητό, δηλαδή δεν είναι απαραίτητη γεύση. Είναι άμπαλη τελείως, μιλάμε. Ναι, η γεύση δεν είναι αυτό που κάνεις. Έχει μια μυρωδιά. Και έχει μια μυρωδιά αυτή του Λονδίνου. Ναι, αυτή του μπέργκερ, του μπιφτεκιού που έχει μέσα που είναι σε τηγανισμένο. Αλλά ναι, γενικώς είναι αυτή η ατμόσφαιρα λίγο έτσι. Που εμείς δεν είμαστε συνηθισμένοι σε αυτό και αυτό μας κακοφαίνεται. Τώρα θέλω εγώ ένα γλυκάκι και ένα καφέ. Οπότε θα πάμε σε ένα κοντινό vegan καφεδάκι. Κάνει ωστόσο τέλειο καιρό, φανταστικό. Πάμε να κατευθυνθούμε προς την Grand Plaza, νομίζω λέγεται. Grand Place, ναι. Είναι μια πολύ πολύ μεγάλη πλατεία και σίγουρα θέλω να επισκεφτούμε είτε σήμερα είτε αύριο, θα δούμε πότε, το Ευρωκοινοβούλιο. Πάμε να καταθέσουμε τις προτάσεις μας. Ναι. Προς το παρόν έχει πολύ αέρα Μεγαλούπολης, έχει πολύ επιβλητικά κτίρια, τεράστια, πολύ μεγάλα τέλος πάντων. Θυμίζει λίγο Ρότερνταμ. Ναι, όντως. Καλά, αυτό το vlog έχει εξελιχθεί σε έχω πάει και εδώ. Πολλούς ουρανοξύστες. Οπότε πάμε. Έτσι, ένα απλό καμπαναριό. Είναι σαν αυτό που κάνει το πλυντήριό μας όταν έχουν τελειώσει τα ρούχα. Κοίτα. Nice.
Αυτό που βλέπω είναι ότι οι άνθρωποι είναι φτωχοί έτσι, δηλαδή έχουν κάτι αμάξια, Tesla, Volvo, Porsche, Ferrari, απλοϊκά πράγματα. Φτώχεια, φτώχεια. Έχουν πλέξει τις μουρνιές. Αυτό είναι το παλάτι των Βρυξελών. Αυτό είναι το παλάτι των Βρυξελών. Γενικώς δεν έχουμε πολύ, και εγώ και ο Αντώνης, πολύ ενδιαφέρον για να μάθουμε για τους βασιλιάδες και τις βασίλισσες και για τα παλάτια και όλα αυτά. Γιατί έχουμε μια φυσική απέχθεια προς όλο αυτό. Και γι' αυτό και δεν πάμε σε τέτοια μέρη πολύ. Δηλαδή δεν μπαίνουμε σε παλάτια πρώην, ευτυχώς. Δεν μπαίνουμε πολύ σε μουσεία όσον αφορά σε κάποιο πλούσιο άτομο και τέτοια. Οπότε είμαστε ευχαριστημένοι που απλά τα βλέπουμε απ' έξω. Ένα απλό, τεράστιο Σπιτάκι. σπιτάκι για κάποιον φτωχούλη του Θεού άνθρωπο. Φτωχός σου καημένος. Κοιτάς πόσο δίνει για θέρμανση. Ζει ακόμα ο κύριος. Ελπίζω όχι. Εδώ, Εθνικό Μουσείο Καλών Τεχνών του Βελγίου. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω μία unpopular opinion, πώς το λένε. Νομίζω ότι για μας τουλάχιστον Ναι. είναι σαν να έχουμε ήδη... Εσείς βλέπεις το ίδιο επιβλητικό, λες μία wow, δύο wow, τρεις, τέσσερα... Και μετά είναι σαν να έχεις δει πολύ πράγμα. Κάπως αυτή την αίσθηση μας δίνει τέλος πάντων. Για μας που δεν θέλουμε να πάρουμε τη γεύση, ας πούμε, κάπως της πόλης. Δεν έχουμε κάτι πολύ συγκεκριμένο που θέλουμε να δούμε ή να δούμε εντελώς, να ρουφήξουμε την ουσία της πόλης σαν ντόπιοι. Οπότε για μας αρκεί έτσι το να κάνουμε γύρω-γύρω και να περπατάμε πολύ. Επίσης, κάτι που με ξενερώνει πάρα πολύ, τώρα βρήκα να τα πω όλα στο ταξίδι, είναι ότι όταν βλέπω πολύ πλούτο, κοσμηματοπολία και ανθρώπους πολύ ακριβά ντυμένους, γιατί προφανώς είμαστε στις Βρυξέλλες, δίπλα σε άστεγους, ανθρώπους φτωχούς του μόχθου, ανθρώπους που κάνουν τον κόσμο να δουλεύει βασικά, με ξενερώνει πάρα πολύ. Δεν ξέρω, δηλαδή αυτές οι δύο εικόνες μαζί παράλληλα που συνυπάρχουν, νιώθω πολύ χαμένη σε αυτό. Νιώθω σαν να αναιρεί λίγο αυτό που έχω δει τώρα πριν. Βλέπεις τόσα λεφτά δίπλα στην τόσα φτώχεια και... Ωραία καφέ προς το παρόν. Πάμε... και αυτό είναι πολύ όμορφο. Το Brick. Πάμε να κινηθούμε προς Grand Place. Ωραία μπύρες. Αυτά όλα τα τοπία, ρε παιδιά. Είναι τεράστιο, εντάξει, είναι επιβλητικό. Και αυτός και είναι επιβλητικό επίσης. Πανέμορφο. Είπαμε να καθίσουμε για μια μπυρίτσα εδώ πέρα, σε ένα από τα καφέ πάνω ακριβώς στην Grand Place. Slowly first. And when the beer is up here, Yes. like that, you can do that. Wow. So nice. Thank you very much. Thank you. You're welcome. Thank you. Γεια μας. Γεια μας. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Έχει απίστευτα πολύ κόσμο. Και είμαστε πολύ έτσι καταβεβλημένοι. Ναι, ήδη έχουμε κάνει κοντά στα 13 χιλιόμετρα, οπότε πιστεύω θα τσιμπήσουμε κάτι και πάμε πιο μετά σε λίγο στο δωμάτιο. Οπότε αύριο πάλι.
οπότε θα την κάνεις ο Μάκης σου. Μιλάμε, είναι απλά τεράστιες πλατείες. Τεράστιοι δρόμοι, παύλα πλατείες. Πεζόδρομοι, γεμάτοι με κόσμο. Είναι τεράστιο εδώ πέρα το μέρος. Όπου και να γυρίσεις να κοιτάξεις, έχει έτσι μεγάλους δρόμους, παύλα πλατείες, που είναι όλοι φίσκα, έχει πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο. Επιστρέφουμε δωμάτιο γιατί έχουμε κουραστεί και φαίνεται. Πάμε να ξαπλώσουμε, να κάνουμε ένα ντους, να ξεκουραστούμε. 16 χιλιόμετρα κοντά περπάτημα. Αλήθεια. Μέχρι να φτάσουμε σπίτι, ναι. Ναι, φύγαμε. Κάναμε το φαράγγι της Αμαριάς σε μια μέρα. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Καλά, όχι, έχουμε. Το φαράγγι της Αμαριάς είναι παραπάνω, εντάξει. 16. 17. Φύγαμε. Όλο αυτό, παιδιά, είναι Starbucks. Είναι Χιλτονάρα και ουρανοξύστης. Φτάσαμε στο δωμάτιο. Κουραστήκαμε πάρα πολύ. Έχουμε έρθει αρκετή ώρα τώρα και είμαστε απλά στο κρεβάτι. Και θέλω να ξεκουραστούμε, να κοιμηθούμε και αύριο αρχίζει μια άλλη μέρα. Τα συναισθήματά μας είναι ανάμεικτα και βασικά ίσως πιο πολύ προς το βλέποντας όλο αυτόν τον κόσμο, γιατί είναι πάρα πολλοί κόσμος που ζει εδώ. Συνειδητοποιούμε ότι αυτοί είναι οι άνθρωποι που κινούν τον πλανήτη και ξέρω ότι δεν είναι κοινό να το πει κάποιος σε ένα vlog, σε ένα βίντεο ταξιδιού, αλλά εμάς και τον δύο μας έκανε πολύ, αυτό νιώσαμε πολύ έντονα και εδώ εύκολα με το που ήρθαμε. Συνειδητοποιούμε ότι ο κόσμος, οι εργάτες είναι αυτοί που κάνουν τον κόσμο να κινείται, δηλαδή οι άνθρωποι δυστυχώς που ζουν στη φτώχεια, και αυτό είναι κάτι που σε βάζει σκέψεις και καλό είναι να σε βάζει σκέψεις. Αλλά ήταν, νομίζω, η κύρια μέσα από όλο αυτό που είδαμε σήμερα ήταν η κύρια σκέψη και η κύρια αίσθηση. Δεν είναι πολύ έντονο, δεν φαίνεται πολύ, αλλά μέσα σε τόσο κόσμο, εννοείται υπάρχουν άστεγοι και τα λοιπά άνθρωποι, είναι καθαρά γενικά, σχετικά, είναι πολύ μεγαλούπολη. Αυτή είναι το vibe που νιώθουμε. Αύριο θα κινήσουμε έτσι χαλαρά πάλι για βόλτα. Θα πάμε να επισκεφτούμε απ' έξω να δούμε πώς είναι το Ευρωκοινοβούλιο. Η ώρα 9:04. Καληνύχτα. Καλημέρα. Σήμερα είναι Κυριακή 23, έχει σήμερα, 23 Οκτωβρίου. Είμαστε στις Βρυξέλλες. Ξημέρωσε ωραία σήμερα γιατί κοιμηθήκαμε καλά. Έχουμε ετοιμαστεί, σήμερα κάνουμε check-out, γιατί σήμερα το απόγευμα θα κινηθούμε προς Σαρλερουά, που είναι η πόλη του αεροδρομίου που φύγαμε και που θα ξαναφύγουμε πίσω για Ελλάδα. Οπότε σήμερα είναι η τελευταία μας μέρα εδώ στις Βρυξέλλες και το βράδυ κινούμαστε στην ουσία να κάνουμε μια τελευταία διαμονή για να είμαστε απλά κοντά στο αεροδρόμιο, γιατί Βρυξέλλες με Σαρλερουά είναι ένα 50 λεπτό περίπου και η πτήση μας αύριο είναι πολύ πρωινή και για να προλάβουμε το κάνουμε έτσι. Σήμερα θα κινηθούμε πολύ χαλαρά. Χτες κλείσαμε με μια ωραία νότα βραδινής συνειδητοποίησης. Φύγαμε λοιπόν σήμερα να δούμε το Ευρωκοινοβούλιο. Αντώνη, τι έχεις να πεις εσύ? Φύγαμε, πάμε. Ο Αντώνης είναι ωστόσο μάστερ νοικοκύρης γενικώς. Δεν μπορείτε να καταλάβετε στο backpack εδώ τι έχει βάλει, πώς τα έχει βάλει όλα για να μην κρατάει τίποτα. Σούπερ, φύγαμε. Καθίσαμε εδώ στο Ευρωκοινοβούλιο μπροστά. Είναι Κυριακή και είναι κλειστά. Αυτό ήρθαμε να δούμε μόνο απ' έξω.
Αλλιώς το περίμενα, η αλήθεια είναι. Όχι, πιο παλιό κτίριο, όπως το παλάτι, ξέρω που είδαμε. Αλλά τελικά είναι πιο καινούριο. Αυτά. Πάμε να δούμε κάτι σαν πύλη που είδα πριν και θα κατευθυνθούμε πάλι ξανά προς τα κάτω, προς το κέντρο. Εκεί στο Grand Place μάλλον. Παλάτι είναι. Θες να πάμε? Παλάτι είναι. Ναι. Για να δω. Φεύγουμε λοιπόν από το Ευρωκοινοβούλιο. Πολύ Καταθέσαμε ωραία. τις προτάσεις μας. Αφού καταθέσαμε τις προτάσεις μας, είπαν ότι θα το σκεφτούνε για... Θα μας τηλεφωνήσουν. Ναι, θα μας κάνουν ένα τηλεφώνημα. Το είπανε, δηλαδή παρόλο που ήταν κλειστά, εντάξει, καταφέραμε και συνονιθήκαμε. Η πύλη που έβλεπα ήταν μία που λεγόταν πύλη Θριάμβου, Arc Triumph, κάτι τέτοιο. Και ήταν πολύ μακριά, δεν ψήναμε να πάμε. Την είδαμε στις φωτογραφίες, μας έφτασε. Πάμε. Τέτοιοι είμαστε. Κινούμαστε προς ένα vegan καφέ, να πιούμε ένα καφεδάκι και να τσιμπήσουμε κάτι. Λοιπόν, ήπιαμε το καφεδάκι μας. Φάγαμε τα ωραία μας τα κρουασανάκια vegan, τα οποία έχουμε να τα... δεν τα βρίσκουμε εύκολα, η αλήθεια είναι. Τώρα θα κινήσουμε έτσι μια βόλτα απλή προς τα κάτω, και στο κέντρο δηλαδή, Grand Place, και κατά τις 4.30-5 ώρα θα κινήσουμε για Σαρλερουά. Σταμάτησε και είμαστε τέρμα ψηλά! Ο Τζίζος! Ο ίδιος. Πώς σου φάνηκε? Ωραία, ωραία εμπειρία. Πολύ ωραία. Φύγαμε για Grand Place. Ωραία ήταν. Ωραία εμπειρία, ναι. Ναι. Τι ωραία. Τι ωραία. Δεν μπορώ ποτέ να ξεπεράσω την ομορφιά και το cuteness όλων των καφέ και των μπαρ και τον μπαρ και τον μπιστρό. Μ' αρέσουν πάρα πολύ όλα αυτά τα μικρά μπαρ και μπιστρό που είναι στην άκρη του δρόμου. Αγάπη μου, είσαι τεράστιος! Η αρκούδα δίπλα στην αρκούδα. Τι ωραίο και ντυτό έργο τέχνης. Αυτά τα κίτρινα υποστηλώματα εδώ πέρα που είναι εδώ και κρατάνε μόνο την πρόσωψη στην ουσία, είναι πολύ συχνά τα βλέπουμε. Μάλλον υπάρχει νόμος στο να μένουν αναλύωτες οι προσώψεις κάποιων κτηριών, δηλαδή παλιών. Πολύ ωραία, έτσι δίπλα μπάλα. Οπότε μάλλον και αυτό το κρατάνε πολύ, τα βλέπουμε πολύ συχνά αυτά τα κίτρινα υποστηλώματα, έτσι. Ράμεν! Έκανα σλουρπ και δείτε πως έκανα το μπουφάν μου. Ωραία. Τέλειο. Φύγαμε για vegan βάφλες. Φύγαμε. Βελγίου. Φύγαμε. Μετά από τις vegan βάφλες που θα βρούμε, θα κινηθούμε προς τον σταθμό τρένων για να πάμε πίσω στο Σαρλερουά, όπου θα πάρουμε από εκεί αύριο το αεροπλάνο για να γυρίσουμε πίσω Ηράκλειο. Ήταν πολύ ωραία, μας ενέπνευσε γενικά αυτό το ταξίδι και με τρόπο όχι θετικό, αλλά γενικώς είναι τέλειο να ταξιδεύεις γιατί βλέπεις πολλά πράγματα και τα καλά και τα κακά και πρέπει να τα ξέρουμε. Πάμε να φάμε γλυκό. Ευτυχώς δεν έχουμε φάει σχεδόν καθόλου γλυκά γενικά, θα έλεγα, αυτό το χρόνο, οπότε το τρώμε τώρα μαζεμένα. Μπορεί να ακούγεται πολύ παράξενο, δεν ξέρω αν έχω φάει βάφλα ποτέ στη ζωή μου.
Φτάσαμε. Πώς σου φαίνεται? Dystopian. Εντελώς μιλάμε. Έχουν φύγει όλοι. Φτάσαμε στο Σαρλερουά. Δεν μπορώ να πω ότι είναι μια όμορφη πόλη, είναι μια Βιομηχανική πόλη. βιομηχανική πόλη, ναι. Μοιάζει λίγο σαν εγκαταλελειμμένη. Δεν μπορώ να πω ότι με πνίγει και πολύ ασφάλεια επίσης. Τώρα αυτό το αίσθημα μου βγάζει εμένα. Φτάσαμε. Πάμε να αφήσουμε τα πράγματα στο δωμάτιο. Αύριο έχουμε νωρίς πτήση, οπότε θα κοιτάξουμε να βρούμε πώς θα πάμε στο αεροδρόμιο που είναι 11 χιλιόμετρα από εδώ. Πάμε να ξεκουραστούμε λίγο και ίσως γυρίσουμε λίγο, θα δείξει. Πού πήγαν όλοι? Μα ναι, εδώ είμαστε παιδιά. Είναι λίγο creepy, θα το ομολογήσω. Είναι ωρεάρια. Είμαστε ασφαλείς, θέλω να πιστεύω, στο Σαρλερουά. Θέλω να πιστεύω ότι και μέχρι αύριο που θα φύγουμε από το αεροδρόμιο, Παναγία μου, θα είμαστε ασφαλείς. Δεν ξέρω τι να πω, δεν νιώθω καθόλου ασφαλής εδώ πέρα. Είμαστε σε αυτή τη δυστοπική πόλη που είναι βιομηχανική πόλη και ήταν και μάλιστα εδώ έχει γίνει λέει και ένα από τα χειρότερα ατυχήματα έκρηξη. Παλιά εδώ πέρα λειτουργούσαν ανθρακοριχεία από τον 19ο αιώνα μέχρι και τον 20ο. Αλλά έγινε ένα από τα χειρότερα εργατικά ατυχήματα σε ανθρακοριχείο στον κόσμο και πέθαναν 256 άνθρωποι. Και τώρα έχει γίνει μια πόλη φάντασμα, δεν ξέρω. Ναι, γενικά πολύ φτώχεια. Έχει πολύ φτώχεια, ναι. Παραβατικότητα. Δηλαδή βγήκαμε. Εγώ δεν ένιωθα καλά να βγούμε, αλλά λέμε ας πάμε το σπίτι. Τι ώρα, 7.30 βγήκαμε. 8 παρά. Βγήκαμε λίγο, ένιωθα πάρα πολύ ανασφαλής και πήγε και να μας ακολουθήσει κιόλας ένας άνθρωπος. Και γυρίσαμε πίσω με καρδιοχτύπη. Εγώ ακόμα είμαι με καρδιοχτύπη. Τέλος πάντων, αύριο το πρωί ξημερώσει ο Θεός. Θα έρθει το παιδί αυτό που έχει το δωμάτιο εδώ, θα μας πάει 6,5 ώρα έχουμε ραντεβού. Ναι, 6,5. Το πρωί, να μην γίνει τίποτα. Και θα μας πάει στο αεροδρόμιο και εύχομαι να φτάσουμε εκεί σώοι και ασφαλείς. Και θα σας δω στο αεροδρόμιο. Καλό βράδυ. Κοιτάξτε αυτή την πρισμένη μούρη. Είναι 6 και κάτι το πρωί. 7 παρά είναι. 7 παρά είναι όντως. Φτάσαμε στο αεροδρόμιο, μας έφερε το παιδί να είναι καλά στο αεροδρόμιο. Πληρώσαμε δηλαδή τον άνθρωπο. Μετά τη χτεσινή βραδιά φτάσαμε στο αεροδρόμιο. Θέλω απλά να κάτσουμε στην πύλη αναμονής να ησυχάσω. Γιατί χτες η βραδιά δεν ήταν πολύ πολύ τρομακτική. Πάρα πολύ τρομακτική έχω να πω. Ούτε ξεβάφτηκα χτες το βράδυ. Φύγαμε. Γυρνάμε πίσω. Τραβούς και vlogs έχεις. Λοιπόν, βλέπετε αυτόν μας είπε να μας πιστέψει. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό να κάνει τη δουλειά του άνθρωπου. Μισό λεπτό και συνεχίζει το vlog. Παιδιά, επιστρέψαμε. Ήρθε ο Νίκος μας και μας πήρε. Μπράβο ρε Νίκο. Πω, τι πτήση ήταν αυτή, μιλάμε. Παιδάκια από πίσω κλωτσούσανε, φωνές, πασαρί ήταν μπροστά μας, δεν έβαλε γλώσσα μέσα του. Τέλος πάντων, αλλά ήρθαμε σήμερα το πρωί. Εγώ ούτε ξεβάφτηκα, ούτε άλλαξα ρούχα, έτσι κοιμήθηκα. Δεν έβαλα πιτζάμες. Κάθε μία ώρα ξυπνούσα, έλεγα έφτασε 6 η ώρα το πρωί να ξυπνήσουμε. Θα έρθει ο άλλος, ξέρεις, να μας πάει στο αεροδρόμιο. Αντώνη, εμπειρία. Τρομερή. Επιβιώσαμε. Ήταν διαφορετικό από κάθε άλλο ταξίδι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το vlog στο ταξίδι μας στο Βέλγιο. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο vlog. Να είστε καλά, παιδιά, πολλά! Νίκο! Τι κάνεις?